Γεια σας, ονομάζομαι Πανταζή Ιωάννα, είμαι φοιτήτρια στο Παιδαγωγικό Τμήμα Δημοτικής Εκπαίδευσης και βρίσκομαι στο 8ο εξάμηνο των σπουδών μου. Το μάθημα που παρακολουθώ ονομάζεται Διαδικτυακά Περιβάλλοντα Μάθησης του κ. Κόλια και η εργασία που θα σας παρουσιάσω είναι η εξής. Η εργασία μου αφορά την Apis mellifera τσεκρόπια ή αλλιώς ελληνική μέλισσα, η οποία είναι ένα έντομο και ανήκει στην τάξη Μενόπτερα. Είναι υποείδεος της Apis mellifera, της κοινής μελιτοφόρας μέλισσας. Είναι μία από τις ελληνικές φυλές μελισσών. Θεωρείται η εγχώρια μελισσοκομική φυλή της Νότιας Ελλάδας, ιδιαίτερα στην Πελοπόννησο και την Αττική. Χαρακτηρίζεται από ήπιο χαρακτήρα, δηλαδή δεν είναι πολύ επιθετική. Έχει έντονη τάση για συλλογή μελιού, κυρίως ανοιξιάτικου. Παρουσιάζει καλή προσαρμογή στο ελληνικό κλίμα και δεν σμηνουργεί εύκολα, δηλαδή δεν εγκαταλείπει εύκολα τη φωλιά για να δημιουργήσει νέα αποικία. Η διάρκεια ζωής της εξαρτάται από το ρόλο της μέσα στην κοινωνία της Κυψέλης. Πιο συγκεκριμένα, οι εργάτριες, οι οποίες είναι οι θηλυκές στήρες μέλισσες, όταν γεννιούνται την άνοιξη, ζουν περίπου 30 με 45 ημέρες, επειδή δουλεύουν πολύ σκληρά. Αντίθετα, οι εργάτριες που γεννιούνται το φθινόπωρο μπορούν να ζήσουν έως και 5 με 6 μήνες, γιατί δεν βγαίνουν συχνά έξω για να μαζέψουν τροφή και έτσι καταναλώνουν λιγότερη ενέργεια και ζουν περισσότερο. Οι κυφήνες, οι οποίοι είναι οι αρσενικές μέλισσες, ζουν περίπου 1 με 2 μήνες και πεθαίνουν αμέσως μετά τη σύζευξη με μια βασίλισσα. Αν δεν ζευγαρώσουν, συνήθως διώχνονται από την Κυψέλη το φθινόπωρο και πεθαίνουν. Η βασίλισσα ζει 3 με 5 χρόνια, ανάλογα με τη γενετική της ποιότητα, τις ασθένειες ή αν την αντικαταστήσουν οι εργάτριες λόγω της γύρανσης. Ο κύκλος ζωής της μέλισσας περιλαμβάνει 4 βασικά στάδια. Το πρώτο είναι το αυγό. Η βασίλισσα γεννά ένα μικροσκοπικό λευκό αυγό, όρθιο μέσα στο κελί. Την τρίτη μέρα εκολάπτεται και μετατρέπεται σε προνύμφη, σκουλικάκι. Γενικά οι μέλισσες Apis mellifera σε κρόπια τείνουν να συσσωρεύονται πολύ γρήγορα την άνοιξη και η βασίλισσα να γεννά πολλά αυγά, που καθιστά τις κυψέλες τους σημαντικά ισχυρές. Το δεύτερο στάδιο είναι η προνύμφη. Οι τροφές της είναι ο βασιλικός πολτός στις πρώτες 3 ημέρες, μετά είναι η γύρι και το νέκταρ, εκτός αν πρόκειται για μελλοντική βασίλισσα. Τρέφεται στα μάτια και μεγαλώνει γρήγορα σε αυτό το στάδιο. Οι εργάτριες σφραγίζουν το κιλό με κερί στο τέλος της φάσης. Η διάρκεια του σταδίου είναι για τις εργάτριες 5 με 6 ημέρες, για τον κυφίνα 6 με 7 ημέρες και για τη βασίλισσα 5 ημέρες. Το τρίτο στάδιο είναι αυτό της νύμφης. Μέσα στο σφραγισμένο κελί, η προνύμφη μεταμορφώνεται σε νύμφη. Χάνει το σκολικοειδές σχήμα και παίρνει τη μορφή ενήλικης μέλισσας. Η διάρκεια σε αυτό το στάδιο είναι για την εργάτρια 12 ημέρες, για τον κυφίνα 14, ενώ για τη βασίλισσα 8. Στο τέταρτο και τελευταίο στάδιο του ενήλικου εντόμου, ξεσφραγίζεται το κελί και βγαίνει η τελική μορφή της μέλισσας, εργάτρια, κυφίνας ή βασίλισσα. Επομένως, για τη βασίλισσα ο συλλογικός χρόνος ανάπτυξης είναι 16 ημέρες, για την εργάτρια 21, ενώ για τον κυφίνα 24. Εδώ βλέπουμε και μια εικόνα για τα 4 στάδια ανάπτυξης: αυγό, προνύμφη, νύμφη και ενήλικη μέλισσα. Το μέγεθος της ελληνικής μέλισσας στην ωριμότητά της είναι για την εργάτρια περίπου 11 με 13 χιλιοστά του μέτρου σε μήκος, για τον κυφίνα περίπου 15 με 17 χιλιοστά του μέτρου, πιο μεγαλός όμως και πιο πλατής, ενώ για τη βασίλισσα περίπου 18 με 20 χιλιοστά του μέτρου, με μακρύτερο και πιο κυλινδρικό σώμα. Τι τρώει η Apis mellifera στα κρόπια? Τρώει γύρι, που είναι κύρια πηγή πρωτεϊνών, βιταμινών και λιπιδίων. Είναι βασική για την ανάπτυξη των νεαρών μελισσών και για τη βασίλισσα. Τρώει νέκταρ, κύρια πηγή ενέργειας. Το μετατρέπουν σε μέλι για την αποθήκευση και την χρήση όταν δεν υπάρχουν άνθη, για παράδειγμα το χειμώνα. Τρώει μέλι, που είναι το αποθηκευμένο νέκταρ που χρησιμοποιούν όταν δεν έχουν άμεση πρόσβαση σε άνθη. Τρώει βασιλικό πολτό, που είναι η ειδική τροφή που παράγεται από τις εργάτριες και τρέφει τις προνύμφες και τη βασίλισσα. Και τέλος, πρόπολη και νερό. Δεν είναι τροφή, αλλά συλλέγεται για άλλες ανάγκες. Για παράδειγμα, καθαριότητα και της κυψέλης, ρύθμιση υγρασίας. Κάποιες απειλές είναι οι σφίκες, οι οποίες επιτίθενται σε κυψέλες, σκοτώνουν μέλισσες και τρώνε τις προνύμφες στο μέλι. Ο κυρόσκορος, που είναι μια νυχτόβια πεταλούδα και προκαλεί σοβαρότατες ζημιές σε αποθηκευμένες κυρίθρες και σε αδύνατα μονοσμήνη μελισσών.
Τα πτηνά. Στην Ελλάδα έχουν παρατηρηθεί κάποια είδη πτηνών που είναι εχθροί των μελισσών, όπως ο μελισσοφάγος, το χελιδόν και το σπουργίτι. Πετούν πάνω από την μελίσια και πολύ εύκολα αρπάζουν τις μέλισσες στον αέρα με το ράμφος τους. Οι αρκούδες, οι ασβοί και τα κουνάβια, που καταστρέφουν κυψέλες για να φάνε μέλι, γόνο και προνύμφες, ιδιαίτερα σε ορεινές περιοχές. Το βαρό, που είναι παράσιτο που κολλάει πάνω στις μέλισσες και απομυζά αιμολέμφο, αδυνατίζει τον πληθυσμό και μεταφέρει ιούς. Θεωρείται από τους μεγαλύτερους εχθρούς της σύγχρονης μελισσοκομείας. Τέλος, ο άνθρωπος. Οι λανθασμένες πρακτικές του βλάπτουν τους πληθυσμούς των μελισσών. Για παράδειγμα, η υπερσυγκοπηδή μελιού, η χρήση φυτοφαρμάκων ή η καταστροφή των βιοτόπων. Οι οργανισμοί που επηρεάζονται θετικά ή αρνητικά είναι τα φυτά, καθώς βοηθά στην αναπαραγωγή τους, ο άνθρωπος, καθώς παράγει μέλι και στηρίζει τη γεωργία και τη βιομηχανία τροφίμων, άλλα έντομα, ανταγωνίζεται άλλα έντομα για την τροφή, τα πουλιά, καθώς τρώγεται από μελισσοφάγους και άλλα αρπακτικά, τα παράσιτα ή οι ιοί μπορούν να φιλοξενεί και να διαδίδει ασθένειες, και τέλος το οικοσύστημα. Κράτα την ισορροπία της ζωής, φαγητό για άλλους, διατήρηση βιοποικιλότητας. Μερικές από τις αλλεργίες που προκαλεί είναι η τοπική αλλεργική αντίδραση, που είναι η πιο συχνή και ήπια μορφή. Τα συμπτώματα είναι ο πόνος, το κοκκίνισμα, το πρίξιμο γύρω από το σημείο του τσιμπήματος, φαγούρα ή αίσθηση καψίματος. Κρατάει λίγες ώρες έως και 2 με 3 ημέρες και η αντιμετώπιση είναι παγοκίστη, αντιχισταμινικά, τοπική κορτιζόνη. Η μεγάλη τοπική αντίδραση, το πρίξιμο, επεκτείνεται πολύ πέρα από το σημείο του τσιμπήματος. Τα συμπτώματα είναι έντονο είδημα, ερυθρότητα, φαγούρα και πόνος. Μπορεί να κρατήσει 5 έως 10 ημέρες. Η αντιμετώπιση είναι αντισταμινικά, κορτικοστεροειδή από το στόμα σε σοβαρές περιπτώσεις. Τέλος, έχουμε τη συστημική αλλεργική αντίδραση ή η αναφυλαξία. Είναι η πιο σοβαρή και δυνητικά απειλητική για τη ζωή αντίδραση. Τα συμπτώματά της είναι ξάνθημα σε όλο το σώμα, δύσπνοια, πρίξιμο στο πρόσωπο ή το λαιμό, ζάλι, πτώση πίεσης, λιποθυμία και σοκ. Διαρκεί, εξελίσσεται ταχύτατα μέσα σε λίγα λεπτά και αντιμετωπίζεται με την άμεση χορήγηση αδρεναλίνης και τη μεταφορά στο νοσοκομείο. Η άπης μελιφέρα ακρόπια μπορεί να συναντηθεί κυρίως σε μεσογειακά κλίματα, ξηρά καλοκαίρια ή π. χειμώνας, σε αγροτικές και μειοορεινές περιοχές με πλούσια ανθοφορία, ελαιώνες, αμπελώνες, αγριολούλουδα, σε περιοχές με άγρια καλλιεργημένη μελισσοκομική χλωρίδα, θυμάρι, φασκόμηλο, ρίγανη, πεύκο, και στην Ελλάδα, κυρίως σε νησιά και υπηρετικές περιοχές, όπου ασκείται η συστηματική μελισσοκομεία. Εδώ είναι η βιβλιογραφία η οποία χρησιμοποίησα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.